Καλησπέρα στους φίλους και τις φίλες της Γης της Φεδράς Πορτοκαλέας, του καναλιού στο YouTube και της ομώνυμης σελίδας στο Facebook. Σημερινό θέμα: η προστασία κατά την καλοκαιρινή περίοδο. Μπορεί οι περισσότεροι να έχουν γυρίσει από τις διακοπές τους, μπορεί το καλοκαίρι να τελειώνει, όμως σε αυτό το βίντεο παρέχονται χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με τους κινδύνους που δυνητικά μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, να αντικρίσουμε κατά την καλοκαιρινή περίοδο. Και αν όχι τη φετινή, την επόμενη. Λοιπόν, οι πληροφορίες αυτές έχουν αντληθεί κατά βάση από το Ιντερνετ αλλά και από δύο εξαιρετικά εγχειρίδια, τα οποία θα σας δείξω. Το πρώτο είναι οι πρώτες βοήθειες όπως αυτές παρουσιάζονται από τον Ερυθρό Σταυρό, και το δεύτερο βιβλίο είναι το εγχειρίδιο του ναυαγοσώστη από την Ναυαγοσωστική Σχολή Μακεδονίας, lifeguard.gr, όποιος ενδιαφέρεται να γίνει ναυαγοσώστης, μέσα στο οποίο βιβλίο παρέχονται πληροφορίες σχετικά για τους ναυαγοσώστες αλλά και για τους κολυμβητές. Όταν βρισκόμαστε σε μια δυσάρεστη κατάσταση, υπάρχουν κάποια χρήσιμα τηλέφωνα στα οποία μπορούμε να απευθυνθούμε και να ζητήσουμε βοήθεια, και αυτά είναι ο Ευρωπαϊκός Αριθμός Κλήσης Εκτάκτων Αναγκών, το 112, το περίφημο και διαβόητο 112, το οποίο λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, εξειδικευμένο προσωπικό στις κύριες γλώσσες ευρωπαϊκές θα σας εξυπηρετήσει. Ο αριθμός αυτός είναι χωρίς χρέος, είτε καλείται από κινητό σταθερό, είτε από τηλεκάρτα, είτε από τηλέφωνο με κέρματα. Οποιοδήποτε Ευρωπαίο πολίτη λοιπόν χρειαστεί ασθενοφόρα αστυνομία ή πυροσβεστική. Υπάρχουν και τα εν Ελλάδη χρήσιμα τηλέφωνα, τα οποία είναι το 100 αστυνομία, 109 πυροσβεστική, 166 το ΕΚΑΒ, Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας, και το Κέντρο Τηλετηριάσεων 210 7793-777. Εγώ τα τηλέφωνα τα έχω αποστηθήσει, τα γνωρίζω. Αν κάποιος από εσάς δεν τα γνωρίζει, καλό θα είναι να τα αποθηκεύει στο κινητό του ή να τα πλαστικοποιήσει δίπλα στο σταθερό του ή να τα έχει στο αυτοκίνητό του. Επιστρέφω λίγο πριν όσον αφορά το βιβλίο των πρώτων βοηθειών. Το βιβλίο αυτό μπορείτε να το προμηθευτείτε και εσείς, να το έχετε πάντα κοντά σας σε περίοπτη θέση. Υπάρχουν αντίστοιχες πρώτες βοήθειες σε αρχείο PDF, το οποίο μπορείτε να το αποθηκεύετε στο κινητό. Υπάρχει αντίστοιχη εφαρμογή μέσα από το Play Store, τον οποίο μπορείτε να την κατεβάσετε. Φαντάζομαι θα υπάρχει και για τα iPhone. Και συνεχίσουμε με το φαρμακείο, το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε μαζί μας, και σας διαβάσω τα υλικά όπως αυτά περιγράφονται μέσα στο βιβλίο των πρώτων βοηθειών, και είναι ο φυσιολογικός ορός ή οι αμπούλες φυσιολογικού ορού, το ενόπνευμα, το ξυζενέ, το παυσίπονο, το διπηρετικό, ο ενεργός άνθρακας, αντισταμινική αληφή, επίδεσμη, απλή τριγωνική και ελαστική, γάζες αποστηρωμένες, γάζες εγκαυμάτων, βαμβάκι, λευκοπλάστ, τραυμαπλάστ, προστατευτικό κάλυμα ή μάσκα τεχνητής αναπνοής. Ακόμη και αν δεν γνωρίζει κάποιος να κάνει κάρπα, αυτό το εξαρτηματάκι μπορεί να βοηθήσει κάποιον άλλο συνανθρωπό σας να κάνει αυτός τεχνητή αναπνοή και να σώσουμε ένα θύμα. Το ξηρό πάγο, θερμόμετρο, λαβίδα, ψαλίδι, φακό, παραμάνι, σύρικες μιας χρήσης, γάντια μιας χρήσης, ισοθερμική κουβέρτα, σημειωματάριο, στυλό, προαιρετικά μία αλκοολούχα, καθαριστικά μαντιλάκια τραυμάτων και σφυρίχτρα. Μια χρήσιμη συμβουλή: μην δίνετε ή παίρνετε φάρμακα χωρίς εντολή γιατρού, εξυπακούετε και αποφύγετε την πολυφαρμακεία και την κατάχρηση φαρμάκων, διότι τα φάρμακα δεν είναι καραμέλες. Τέλος από αυτά, πάμε να δούμε τώρα τις οδηγίες, τις συμβουλές που πρέπει να ακολουθήσουμε, οι οποίες αν τηρηθούν ευλαβικά γλιτώνουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος των κινδύνων. Και αυτές είναι: ποτέ δεν κολυμπάμε σε περιοχή που δεν γνωρίζουμε. Διότι μπορεί να υπάρχει κάποια ιδιαιτερότητα. Πρόσφατα βρέθηκα σε μια περιοχή που απαγορευόταν το κολύμπι, διότι είχε βγει αποχώρευση από το λιμενικό, επειδή λόγω βροχών είχαν πάει στη θάλασσα ψόφια ποντίκια και σκουπίδια. Ποτέ δεν πρέπει να κάνουμε βουτιές σε μια άγνωστη περιοχή, διότι μέσα στο βυθό μπορεί να υπάρχουν πράγματα που να μας φέρουν σε δύσκολη θέση, να τραυματιστούμε ή και να σκοτωθούμε. Ποτέ δεν πρέπει να κάνουμε μπάνιο σε μια περιοχή μόνοι μας. Πάντα πρέπει να επιβλέπετε. Είτε ακόμη καλύτερα από έναν ναυαγοσώστη, είτε να υπάρχουν άλλα άτομα για να μπορέσουν να μας βοηθήσουν αν κάτι πάει στραβά. Σε όσους θέλουν να διανύσουν μεγάλες αποστάσεις, όχι προς τα μέσα, πάντα κατά μήκος της ακτής. Αν κάποιος δεν γνωρίζει κολύμπι και ανέβει σε μια βάρκα, πάντα να φοράει σωσίβιο. Μεγάλη προσοχή στα μικρά παιδιά. Οι γονείς συνήθως μιλάνε στο κινητό, παίζουν με το κινητό, πίνουν το καφεδάκι τους, ακούνε τη μουσική και το παιδί έχει φτάσει στο διπλανό beach bar. Παρένθεση. Τα σωσίβια αυτά, τα στρόγγυλα μέσα μπαίνει το παιδί, παρέχουν μια αλφα υποτυπώδη προστασία, αλλά είναι και επικίνδυνα. Μπορεί να γίνουν και επικίνδυνα, διότι λόγω του κυματισμού ή λόγω των κινήσεων του παιδιού μπορούν να αντιστραφούν και έτσι
εκεί που βρίσκεται το κεφάλι ψηλά, να μπει το κεφάλι μες στη θάλασσα και εδώ να είναι τα πόδια. Και είναι πολύ δύσκολη η επαναφορά στην πρώτερη κατάσταση. Άρα μεγάλη προσοχή στα παιδιά. Οι γέροι, η τρίτη ηλικία μας, πρέπει να κολυμπάει κοντά στην ακτή, διότι πια έχουν αδύναμο σώμα, αδύναμες εντοχές και έτσι είναι εύκολη η απόσυρσή τους στην ακτή αν κάτι πάει στραβά. Οπότε δεν μπαίνουμε μέσα ξενυχτισμένοι ή έχοντας πια αλκοολούχα ποτά ή γενικότερα αν έχουμε πιει υγρά. Ποτέ δεν μπαίνουμε μέσα φαγωμένοι, εξαντλημένοι. Ποτέ δεν προκαλούμε κάποιον σε δραστηριότητες κολυμβητικές αν αυτός διστάζει ή φοβάται. Ποτέ δεν υπερεκτιμάμε εμείς τις δυνατότητές μας. Ακούμε πάντα τα σήματα και τις οδηγίες του ναυαγοσώστη. Οι δίδες προσέχουν τη σημαδούρα, την ενδεικτική σημαδούρα, ακόμη και αν αισθάνονται ότι είναι τελείως απομονωμένοι. Προσέχουμε να μην πατάμε στους βράχους, διότι κάτι μπορεί να σφινωθεί το πόδι μας ή μπορεί να πατήσουμε έναν αχινό. Θυμίζω πως στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα αναλύσουμε κάποια ζωάκια που μπορεί να μας φέρουν σε δύσκολη θέση. Ένα από αυτά, για παράδειγμα, είναι ο αχινός. Οπότε, αυτό ζει στους βράχους, προσέχουμε το πόδι μας και για να μην τραυματιστούμε και για να μην πετύχουμε κάποιο τέτοιο ζωάκι. Τώρα, εκεί δεν διστάζουμε ποτέ να ζητήσουμε βοήθεια, να κινδυνέψουμε. Φωνάζουμε δυνατά βοήθεια, ώστε να μας παρασχθούν οι πρώτες βοήθειες. Επίσης, δεν αστειευόμαστε με τη λέξη βοήθεια, διότι για σκεφτείτε να κινδυνεύει κάποιος δίπλα σας, εσείς να αστειεύεστε και ο ναυαγοσώστης να επιλέξει εσάς και όχι εκείνο που κινδυνεύει πραγματικά. Σε πόσο δύσκολη θέση θα φέρετε και τον ναυαγοσώστη, αλλά και το θύμα. Τώρα, ποιοι είναι οι κίνδυνοι μες στο νερό? Νούμερο 1 κίνδυνος. Όχι απαραίτητα σε βαθμό επικινδυνότητας, έτσι όπως τα έχω εγώ. Νούμερο 1. Κράμπες. Κράμπα παθαίνει κάποιος από τη διαταραχή αλάτων και νερού στο σώμα του, από την υπερβολική άσκηση σε θερμό περιβάλλον, από μια απότομη κίνηση, από την κούραση, από την επαφή με κρύο νερό μπορεί να πάθει κράμπα. Κράμπα παθαίνουν τα πόδια, τα χέρια και το στομάχι. Τώρα, αν είστε μες στο νερό, διάταση, π.χ. το πόδι σας, 20-30 δευτερόλεπτα μέχρι να σταθείτε καλύτερα, ξανά στην επιφάνεια, ξανά ανάσα, βυθίζεστε, ξανά διάταση, έτσι ώστε όταν ανακουφιστείτε να αποσυρθείτε έξω. Αν αυτό συμβεί, η κράμπα εκτός νερού, κάνετε διάταση, ξεκουράζεστε, πίνετε νερό ή τα ποτά των αθλητών, έτσι ώστε να επανέλθει η ισορροπία νατρίου ή ακόμη θα μπορεί να βοηθήσει και μια απλή πίεση στον μη που έχει κράμπα. Θυμίζω πως στην κράμπα τι γίνεται? Σύσπαση του μη και οξύς πόνος, έτσι ώστε μας δυσκολεύει στην κίνηση. Τώρα, στη στομαχική κράμπα, αυτό συνήθως συμβαίνει όταν έχουμε φάει και έχουμε μπει στο νερό. Έτσι, καλό θα είναι να μην τρώμε. Θα σας πω, το αμέσως επόμενο είναι αυτό, διότι έτσι η πίεση που ασκείται στο στομάχι μας από το νερό προκαλεί τη στομαχική κράμπα και από εκεί και πέρα ανεβαίνουν τα υγρά, μπορεί να γίνει συρρόφηση και να πνιγούμε. Πάμε στο φαγητό τώρα. Από το φαγητό μπορούμε είτε να πάθουμε καρδιακή ανακοπή, είτε να πνιγούμε λόγω των στομαχικών υγρών. Στην καρδιακή ανακοπή, το σώμα μας, το πεπτικό μας σύστημα χρειάζεται αίμα για να λειτουργήσει. Παράλληλα με την κολυμβητική μας δραστηριότητα, εμείς χρειαζόμαστε αίμα. Έτσι, η καρδιά κουράζεται και σταματάει. Καρδιακή ανακοπή και επέρχεται θάνατος. Όσον αφορά τον πνιγμό με στομαχικά υγρά, έχοντας φάει ή έχοντας πιει κάτι λόγω της πίσης, τα στομαχικά υγρά ανεβαίνουν, μαζί και αυτό που έχουμε φάει, ανεβαίνουν και μπαίνουν μέσα στα πνευμόνια μας. Και έτσι πνιγόμαστε. Επόμενο πράγμα που μπορεί να μας τύχει μες στο νερό είναι ο πανικός. Ο πανικός είναι η μη διαυγής κρίση. Είναι όταν το άτομο, το θύμα, αισθάνεται φόβο, τρόμο και ότι κινδυνεύει η ζωή του, δεν μπορεί να πάρει σωστά την απόφαση, την κρίσιμη, και έτσι επιλέγει και τη χειρότερη. Άρα λοιπόν πρέπει να παραμένουμε κρίσιμοι, να γνωρίζουμε ποιοι είναι αυτοί οι κίνδυνοι, ώστε να μπορέσουμε να τους αντιμετωπίσουμε. Τέταρτο στον αριθμό, η εκστάντληση. Η εκστάντληση είναι όταν το σώμα μας έχει αρχίσει και κουράζεται, έτσι, η μυϊκή και η κινητική αδυναμία που έχουμε, είτε να συνεχίσουμε το κολύμπι, είτε να γυρίσουμε πίσω. Οπότε λοιπόν θα πρέπει να κάνουμε μια συντήρηση δυνάμεων μετά από την πολύ ωραία έκθεση στο νερό και στον ήλιο. Και ειδικότερα για τα παιδιά που δεν έχουν αυτή την αίσθηση της κούρασης, μετά από το πολύ ωραίο παιχνίδι, θα πρέπει οι γονείς να τα αποσύρουν ώστε να παίρνουν κάποιες ανάσες και να συνεχίσουν το παιχνίδι τους αργότερα. Και πάμε στη βύθιση. Βύθιση είναι η ανεξέλεγκτη κατάσταση στην οποία το άτομο αδυνατεί να παραμείνει στην επιφάνεια του νερού και χωρίζεται στην ενεργητική και στην παθητική. Στην ενεργητική, έχοντας θρέψει υγρά μέσα στο στομάχι του
ή μέσα στα πνευμόνια του, το άτομο μπαινοβγαίνει μέσα στο νερό, πλατσουρίζει, χτυπάει τα χέρια του και ενδεχομένως να φωνάζει και βοήθεια. Στην παθητική βύθιση το άτομο έχει υποστεί καρδιακή ανακοπή, έχει λιποθυμήσει και όπως πέφτει μια πέτρα μέσα στο νερό, έτσι βυθίζεται και το ίδιο. Πάμε στο πνιγμό. Πνιγμός είναι η ασφυξία που παθαίνει το άτομο από την έλλειψη οξυγόνου, από εμβύθιση μέσα στο νερό και χωρίζεται στον ξηρό πνιγμό και στον υγρό πνιγμό. Στο ξηρό πνιγμό, πίσω από τη στοματική μας κοιλότητα υπάρχει ο ισοφάγος που οδηγεί στο στομάχι και η τραχεία που οδηγεί στους πνεύμονες. Στην είσοδο της τραχείας υπάρχει η επιγλωτίδα. Είναι μια βαλβίδα που όταν αυτή ανιχνεύσει νερό παραμένει ερμητικά κλειστή, όταν ανιχνεύσει αέρα ανοίγει. Όταν ανιχνεύσει νερό μένει κλειστή και έτσι το άτομο μπορεί να πεθάνει από ασφυξία. Αυτό συμβαίνει στις περιπτώσεις της καρδιακής ανακοπής, της λιποθυμίας, του κεφαλικού και του ψυχρού σόκου. Στην άλλη περίπτωση είναι από τα στομαχικά υγρά, η επιγλωτίδα μπορεί να ανοίξει, να χαλαρώσει και έτσι τα στομαχικά υγρά ανεβαίνουν, μπαίνουν μέσα στην τραχεία και από εκεί στους πνεύμονες και έτσι προέρχεται ο υγρός πνιγμός. Ο μηχανισμός του πνιγμού είναι διαφορετικός για το γλυκό νερό της πισίνας και διαφορετικός για το θαλασσινό νερό της θάλασσας. Στο γλυκό νερό, που είναι υπότονο του πλάσματος του ανθρώπινου αίματος, αυτό απορροφάται από τις κυψελίδες των πνευμόνων, μπαίνει στην κυκλοφορία, αραιώνει τους ηλεκτρολίτες, καταστρέφει τα ερυθρά κύτταρα και δημιουργείται η καρδιακή ανεπάρκεια και έτσι το άτομο πεθαίνει. Στην περίπτωση του θαλασσινού νερού, που είναι υπέρτονο του πλάσματος του ανθρώπινου αίματος, το αλάτι τραβάει το νερό από την κυκλοφορία, γεμίζουν τα πνευμόνια, λιγότερος διαθέσιμος χώρος για το οξυγόνο, άρα λιγότερο οξυγόνο στο αίμα, λιγότερο οξυγόνο στους ιστούς και στα κύτταρα και συν αυτό ακόμα ένα πρόβλημα από τους μικροοργανισμούς, βακτηρίδια, ιούς, τι υπάρχει τέλος πάντων μέσα στο θαλασσινό νερό για την υγεία μας. Στο πνιγμό υπάρχουν 4 στάδια. Όταν το άτομο δηλαδή αρχίζει στην προσπάθειά του να επιβιώσει, να παραμείνει στην επιφάνεια, καταπίνει νερό, γεμίζει το στομάχι του. Στο δεύτερο στάδιο εισπνέει και νερό, άρα γεμίζουν και τα πνευμόνια του. Στο τρίτο στάδιο μένει ανέστητο, λιπόθυμο, έχει χάσει τις αισθήσεις του. Κατά συνέπεια, στο τέταρτο στάδιο η καρδιά, εφόσον έχουν σταματήσει τα πνευμόνια, σταματάει και η ίδια, δεν υπάρχει ούτε οξυγόνο. Έτσι. Και από εκεί πέρα υπάρχουν κάποια πάρα πολύ κρίσιμα λεπτά, μέχρι να σταματήσει ο εγκέφαλος και να προκληθούν ανεπανόρθωτες βλάβες, έτσι ώστε το άτομο να γίνει διάσωση και να μεταφερθεί επειγόντως σε νοσοκομείο, διότι ελοχεύει ο κίνδυνος δευτερογενούς πνιγμού από τα υγρά που έχει ήδη μέσα του. Στον πνιγμό και στη διάσωση δεν θα πρέπει ποτέ κανείς να βιαστεί, δεν πρέπει κανείς να βοηθήσει άτομο που πνίγεται, αν προηγουμένως δεν έχει εκπαιδευτεί στην ναυαγοσωστική σχολή. Γιατί εκεί πέρα σου δίνονται όλα τα κατάλληλα εφόδια από τους αρμόδιους εκπαιδευτές και οι κατάλληλες κινήσεις, μέθοδοι, ώστε να σώσεις έναν άνθρωπο. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν είναι κάποιος ναυαγοσώστης, απαγορεύεται ρητά και με κεφαλαία γράμματα να κάνει διάσωση, γιατί τις περισσότερες περιπτώσεις που κάποιος πήγε να βοηθήσει έναν άλλον, πνιγήκανε και 2 και είναι κρίμα, εκεί που θα χάνουμε μια ζωή, να χάσουμε 2. Αντιθέτως, υπάρχουν κάποιες άλλες βοήθειες που μπορεί να δώσει. Είναι οι έμεσες μη κολυμβητικές και οι άμεσες μη κολυμβητικές. Στις έμεσες μη κολυμβητικές, αυτές αφορούν το άπλωμα ή το πέταγμα ενός αντικειμένου για να βοηθήσουμε το θύμα. Το άπλωμα μπορεί να είναι ένα κοντάρι για να τον τραβήξουμε, ή το πέταγμα μπορεί να είναι ένα σωσίβι ή μια σανίδα. Στην περίπτωση του απλώματος, μεγάλο ρόλο παίζει να κρατάμε σφιχτά το αντικείμενο, έτσι ώστε και να το τραβήξουμε και να μας το πάρει από τα χέρια. Στην περίπτωση που πετάξουμε κάτι, π.χ. ένα σωσίβιο, πάντα στο χέρι που ζητάει βοήθεια. Μπροστά από το χέρι που ζητάει βοήθεια. Ούτε μπροστά του, ούτε πίσω του, ούτε στο πλάι. Τώρα, στις άμεσες, σε περίπτωση που το θύμα βρίσκεται σε ένα κατάστρωμα, σε μια αποβάθρα ή στη βάρκα, εκεί πέρα εμείς τι κάνουμε? Απλώνουμε το χέρι μας και πάντα κρατάμε ένα σημείο σταθερό, ώστε να μας τραβήξει και μπορούμε να απλώσουμε το πόδι μας. Και όσον αφορά τη στάση του σώματος, προτιμήστε τη στάση πρινηδών, ώστε να είστε εσείς πιο σταθεροί. Αυτά όσον αφορά τον πνιγμό. Πηγαίνουμε στην υποθερμία. Υποθερμία είναι όταν πέφτει η θερμοκρασία μας κάτω από τους 37 βαθμούς, που είναι η θερμοκρασία του ανθρώπινου σώματος. Αυτό γίνεται όταν ένα άτομο
βρίσκεται σε ένα ψυχρό περιβάλλον. Από 37 μέχρι 35 βαθμούς αυτό αντιμετωπίζεται με φυσικό τρόπο. Το άτομο νιώθει ένα ρίγος, νιώθει ένα κρύωμα. Από 35 με 32 βαθμούς αυτό αντιμετωπίζεται με τεχνικά μέσα. Έτσι λοιπόν μπορούμε να το προσφέρουμε κάτι να σταθεί. Το άτομο αυτό νιώθει έντονο ρίγος και είναι ανήσυχο. Τώρα, από 32 βαθμούς έως 29, εκεί πέρα ξεκινάνε τα δύσκολα, υπάρχει ακαμψία, το άτομο νιώθει πάρα πολύ έντονο ρίγος, μπλεδίζει φάτσα του, έτσι γίνεται κιανοπό, είναι παγωμένο και θυμηθείτε όταν κάνει κρύο πως εσείς δεν μπορείτε να λυγίσετε χέρια σας. Αυτή την ακαμψία νιώθει και το άτομο αυτό. Τώρα, από 29 βαθμούς μέχρι 24, το άτομο έχει χάσει τις αισθήσεις του και σταματάει η λειτουργία της καρδιάς του. Αν εσείς έρθετε αντιμέτωποι με ένα τέτοιο περιστατικό, με ένα άτομο δηλαδή που έχει υποθερμία, το πηγαίνετε σε ένα θερμό περιβάλλον, ώστε να αποφύγουμε περαιτέρω απώλεια θερμοκρασίας, το σκεπάζουμε. Τα μέρη που παγώνουν πιο εύκολα είναι το κεφάλι, ο λαιμός, οι μασχάλες, η κοιλιά και το ιστορικό των μυρών, άρα το σκεπάζουμε σε αυτά τα σημεία, είτε με ισοθερμική κουβέρτα, είτε με κλινοσκεπάζετα, είτε με σκούφο. Συσταίνεται, του δίνουμε κάτι ζεστό και γλυκό να πιει, ή αν δεν έχουμε, τον προσφέρουμε σταφίδες ή σοκολάτα. Αυτές είναι οι πρώτες βοήθειες που μπορούμε να παρέχουμε σε κάποιον που έχει υποθερμία. Και επόμενο πράγμα που θα αναλύσουμε είναι η επιβίωση στο νερό. Πρώτα όμως θα εξηγήσουμε τι είναι η άνοση. Άνοση είναι η ιδιότητα ενός αντικειμένου να επιπλέει. Αυτό εξαρτάται από το ειδικό βάρος. Θυμίζω πως το γλυκό νερό έχει ειδικό βάρος 1 και το θαλασσινό νερό 1,025. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Αν το αντικείμενο έχει ειδικό βάρος μεγαλύτερο από τις τιμές που ανέφερα, τότε βυθίζεται. Αν έχει μικρότερο, τότε επιπλέει. Το ανθρώπινο σώμα είναι κατασκευασμένο από διάφορα, στο πούμε έτσι, υλικά. Οι μύες και τα κόκαλα είναι βαριά. Έχουν μεγάλο ειδικό βάρος, οπότε βυθίζονται. Σε αντίθεση με τα πνευμόνια μας, την κοιλιά μας που είναι σαν κυψέλες, αέρα, αυτά μας σηκώνουν ψηλά. Οι γυναίκες έχουν επίσης ένα πλεονέκτημα του στήθους τους, το οποίο και αυτό τους βοηθάει να έχουν μεγαλύτερη πλευστότητα από έναν άντρα στα ίδια κιλά. Εδώ πέρα τώρα θα πούμε δύο στάσεις που μπορείτε να έχετε μέσα στο νερό, ώστε να ξεκουραστείτε, να πάρετε βαθιές ανάσες, ώστε να επιστρέψετε. Είναι η επίπλευση μπρούμητα και η επίπλευση ανάσκελα. Στην μπρούμητη επίπλευση το σώμα είναι κατακόρυφο, έχετε πάρει μια ανάσα, το κεφάλι μέσα στη θάλασσα και τα χέρια μπροστά. Ξανασηκώνετε το κεφάλι, παίρνετε νέα ανάσα. Στην επίπλευση ανάσκελα ξαπλώνετε πάνω στο νερό, τα χέρια σε υπερέκταση, βαθιά ανάσα, έτσι ώστε τα μνημόνια μας είναι το κέντρο βάρους μας, μας σηκώνουν στην επιφάνεια του νερού. Το μόνο πράγμα που χρειάζεται εδώ πέρα, έτσι, προσοχή, είναι όταν παίρνουμε τις ανάσεις με τη μύτη, να προσέχουμε μην έρθει κάποιο κύμα και εισπνεύσουμε νερό. Από τις δύο στάσεις, εγώ θα πρότεινα την επίπλευση ανάσκελα. Και φτάνουμε τέλος στην καρδιοαναπνευστική ανακοπή. Αυτή συμβαίνει όταν σταματάει η κυκλοφορία του αίματος και αναπνοή του θύματος. Μεγάλη προσοχή, είναι κρίσιμες τιμές ώστε το άτομο να προσφερθούν πρώτες βοήθειες, διότι θα προκληθούν αλλιώς ανεπανόρθωτες βλάβες κατά την αποκατάσταση της κυκλοφορίας και της αναπνοής. Είναι χρέος και μέριμνα όλων μας να έχουμε παρακολουθήσει τα εξειδικευμένα σεμινάρια πρώτων βοηθειών, όπως είναι η κάρπα και η απεινίδωση. Και ξαναλέω, πολύ σημαντικό, αν κάποιος παρευρεθεί σε ένα τέτοιο σκληρό γεγονός, να καλέσει εκτάκτως το ΕΚΑΒ 166 και να αναφέρει τι έγινε, πού έγινε, πώς είναι οι πάσχοντες, ποιος είναι ο ίδιος και ποιο τηλέφωνο το οποίο καλεί. Η ψυχραιμία του θα βοηθήσει το προσωπικό να το βοηθήσει και σε καμιά περίπτωση δεν θα πρέπει να κλείσει πρώτο το τηλέφωνο. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν εν ολίγης τα πράγματα που έπρεπε να γνωρίζουμε όσον αφορά το πρώτο μέρος της εκπομπής, προστασία κατά την καλοκαιρινή περίοδο. Θα ακολουθήσει και ένα δεύτερο μέρος, στο οποίο θα αναλυθεί η επικίνδυνη υδρόβιζη, όλα εκείνα τα ψαράκια, ζωάκια που ζουν στη θάλασσα και τα οποία μπορούν να μας φέρουν σε δύσκολη θέση, αλλά και οι κίνδυνοι πια εκτός νερού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη θέση του βίντεο. Αν το βίντεο σας άρεσε, κάνετε like. Αν σας άρεσε ακόμη περισσότερο, κάνετε κοινοποίηση. Μπορείτε κάτω το βίντεο να γράψετε τις δικές σας παρατηρήσεις ή να αφήσετε τα δικά σας σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εν αναμονή του δεύτερου μέρους της προστασίας κατά την καλοκαιρινή περίοδο. Γεια σας.